είσαι μην αλλάζεις τίποτα. Εγώ έτσι σ' αγαπάω. Το ωραιότερο πλάσμα του κόσμου για μένα είσαι εσύ. Η μεγαλύτερη αγάπη απ' όλες, μωρό μου είσαι εσύ. Το ωραιότερο πλάσμα του κόσμου, το παλέτο μας, για μένα είσαι εσύ. Η μεγαλύτερη αγάπη απ' όλες, θα φύγει το κουμπί. Ρουφήξω αγόρι μου, βασανίσω λίγο, ρουφήξω. Έχεις μια ψίχουλα παιδική που μέσα εκεί ο κόσμος όλος χωράει. Αυτός είναι ικανός όλο το βράδυ να τραβάει. Έτσι δυο μαλάκια αληθινά μου την καρδιά μου έχουνε σκλάβους, αδυνάτησε ο χοντρός. Παρακαλώ, ποτέ να μην τελειώσει το ωραιότερο πλάσμα του κόσμου, για μένα είσαι εσύ. Η μεγαλύτερη αγάπη απ' όλες, μωρό μου είσαι εσύ. Το ωραιότερο πλάσμα του κόσμου, για μένα είσαι εσύ. Η μεγαλύτερη αγάπη απ' όλες, άπαγες ένα αρνί. Αγόρι μου, αγόρι μου, έχεις κάνει παλέτο? Δεν φαίνεται, μην το λέει. Μια χαρά είσαι, λέει. Πορτοκάλια, τι και πεθερά θέλετε? Κάτι πεθερά θέλουμε. Τι γίνεται, ρε? Ναι, τίποτα άλλο θέλετε? Δεν είναι jukebox. Θέλεις τα νήσιο. Φίλε, είπαμε να κάνουμε μια φορέιρα σε λίγο. Αυτό είναι το μέρο καλαμάξι. Δεν υπάρχει. Όχι, θα το κάνει μόνο στο σάκι, χοντρό. Πριν και μετά. Πολύ μικρόφωνο, την κίνηση θα κάνει. Άμα δώσουμε το μικρόφωνο στον καθένα εδώ μέσα, θα έκαμε. Εντάξει, είπαμε. Το μικρόφωνο το παίρνουν λίγοι που μπορούν. Έλα, πάμε. Παίξε, παίξε, άντεξε, άντεξε. Θέλει ό,τι να είναι έτσι, είναι λιώμα είναι. Ναι, δεν ξέρω να κάνω φυλακή, σάκι θα χορεύει. Ναι, κάτσε, κάτσε, κάνει χώρο. Δεν χωράει, δεν το χωράει πίστα. Έλα, αγόρι μου. Έτσι, εμείς δεν καταλαβαίνουμε. Κάτσε, φιλαζόμαστε γιατί είναι... Θα παλέψουμε ή θα χορέψουμε? Αλλά ίδιος. Όχι, μην το δίνετε, μην το δίνετε. Έλα, ρε, μας το έλα. Ποιος έκανε στα ασθενείου, ποιος έκανε? Επειδή παίξαν άλλο, παίξαν του Λουβά. Ένα ξαδερφό του Λουβά, ποιον έκανε, τον ίδιο? Το πατσανάκι. Είτε βλέπεις το Λουβά, είτε σαν... Ας το έγινε, σου. Να είσαι, ας πω. Όταν είναι άλλη στιγμή, το πέντε με εγώ δεν κάνω στο παιδί, έτσι. Αφήνουμε τον κόσμο να εκφραστεί όπως θέλει. Τι είναι αυτό? Αυτά με τους μπράβους που ανεβαίνουν πάνω σε άλλους. Σε άλλους. Και καλά στο κανάκι, και καλά έτσι. Άντε να γαμίσει. Ναι, έχουμε φωτογράφηση τα παιδιά, χίλια συγγνώμη. Χίλια συγγνώμη. Δεν ενοχλούμε. Κάνε τώρα. Έλα δώσε ένα ντομίνο, ρε. Στο λέξη αυτό το Σαββάτο. Τι είναι ρε κορίτσια, μας την πέσανε. 6, 9, 3, 2, 42, 25, 40. Σε παρακαλώ, είναι γυναίκα μου σήμερα.
καινούριο πιο ποιοτικό, ακούσαμε και άμα φτιαχτήκαμε. Τρελάθηκα αγάπη μου και το έχω πάθει ώρα. Δεν φταίς εσύ, ξέρω καλά. Τι μας συμβαίνει τώρα. Μας τσεκάζουνε, μας τσεκάζουνε μόνο και αλλάζουνε τη ζωή και το μυαλό. Μας τσεκάζουνε, μας τσεκάζουνε μόνος σε αγάπη μου. Τα υπόλοιπα παιδιά, όλος είναι νόκι. Τα υπόλοιπα στο ρεξ. Αγόρι μου τραγούδισε, τα ίδια λέει και ξαναλέει, εντάξεις, έχεις καταλάβει κιόλας. Βγήκε στο πρώτο πρόγραμμα, είπε τα σου ξέρει. Το οποίο είναι πολλά, το καταλαβαίνω. Βγήκε δεύτερο πρόγραμμα, μιλάω τώρα. Μιλάω, με γραμμίσου, μιλάω, εντάξει, θα μου κάτσε κάτω. Κάτσε κάτω. Ρε κάτσε κάτω, ρε σου λέω. Ρε σου λέω. Ένας είναι ο Μάρκος, δεν υπάρχει άλλος. Ναι. Τον Πανό. Ο Μάρκο τον Πανό. Μας συμπερδέψει τώρα. Αγόρι μου, μην πίνεις άλλο. Φτάνει. Όσο ίδιες είπες. Έχεις μπερδευτεί. Ο Μάρκος αυτή τη στιγμή είναι πάνω. Στην πίστα. Και όταν ο Μάρκος είναι πάνω, όλοι οι άλλοι πίνουν κάτω. Καλό, καλό, καλό. Κάτσε κάτω. Τέλειες, αυτό ήταν. Κάναμε το παλί έτσι να πούμε και νομίζουμε ότι κάτι είμαστε τρέμοι και καλά. Λες και εμείς άμα θέλουμε, δεν μπορούμε να το κάνουμε. Δεν θέλουμε, δεν θέλουμε. Λοιπόν, έχουμε τα πεπίνια εκεί πέρα όλα, ρε παιδιά, σήμερα βρήκα δεν έρθω και την πέμπτη προηγούμενο ήμουν να δω μόνος μου. Δεν ήταν καμία, σήμερα έρθατε που συνοδεύομαι. Τι συγγνώμη, συγγνώμη εγώ που συνοδεύομαι. Και σας θεωρώ αυτή τη χαρά να αγγίξετε στο κυλίδιο, το κορμί μου, το πρόσωπό μου. Για μένα ήρθατε, όλα τι γίνεται εδώ. Θα αλλάξω την αρχίζα αύριο. Κάτι πρέπει να γίνει. Όλοι για μένα, την προηγούμενη πέμπτη μου λέει για σένα ήρθανε. Λέω ρε παιδιά, σε άλλο μαγαζί είμαι. Εντάξει, καλά περνάμε και μέσα, η αλήθεια είναι αυτή. Γουστάρα και άμα το ξέρεις, γι' αυτό έρχομαι τόσα χρόνια, όπως έρχεσαι κι εσύ. Και το βλέπεις, πραγματικά. Περνάω καλά μαζί σου και το ξέρεις. Εσύ περνάς καλά μαζί μου. Ένας είναι ο Μάρκος Εφαλής. Περνάς καλά μαζί μου. Περνάω τέλεια. Γιατί δεν έρθεις. Γιατί δεν έρχεσαι να δεις. Λοιπόν, ευχαριστώ πάρα πολύ για την αγάπη σας. Το ξέρω ότι με αγαπάτε, θαυμάζετε και τώρα στο μυαλό μου και μιλάω πολύ σοβαρά τώρα και όλα αυτά που κάνω. Αλλά σήμερα είμαστε εδώ για να ακούσουμε τον Πάνο Κιάμο. Εντάξει, δεν θέλετε, αλλά εδώ τραγουδάει. Τι να κάνουμε. Θα το φάμε στην Πάπα μισή ώρα ακόμα, 40 λεπτά. Θα τελειώσει κάποια στιγμή. Εντάξει, τι να κάνουμε. Πέμπτη μόνο αυτό είναι ανοιχτά. Ήρθαμε μόνο αναγκαστικά. Πήραμε τα φωνάραμε, μόνο λαμπικό συνδύο. Τίποτα άλλο. Ναι. Όπως Τετάρτη πρέπει να Παρασκευή, Σαββάτο. Εντάξει, τις άλλες μέρες είναι και το πρωί και ανοιχτό. Ναι, σήμερα το πρωί.
κάποια στιγμή πρέπει να κατέβω κι εγώ. Να ακούσουμε κι από θέλετε, γουστάρετε. Αφού γι' αυτό έχουμε έρθει, εδώ για να ακούσουμε τον Κιάμο. Θα δω λοιπόν 6 τραγουδάκια. Και μετά θα περάσουμε στον Κιάμο. Τραγουδάκια θα βράδυ. Φάτε και λίγο εμένα στη μάπα. Τετάρτη μέχρι Κυριακή στο Περοκέ, Σάββατο και Δευτέρα στο Ρέξ. Λοιπόν, θα μας τραγουδήσεις πόση ώρα έχουμε ακόμα. Σίγουρα. Φτιάξε μας αφού μπορείς. Χωρίς νερό μπορώ, χωρίς εσένα είμαι στον άνεμο φτερό, φιλοξερό στο πρώτο βράδυ, χωρίς νερό μπορώ, χωρίς εσένα είμαι στον άνεμο φτερό, φιλοξερό στο πρώτο βράδυ. Ό,τι σε κάνω. Επειδή στο Ρεξ κάνω πολλούς τραγούδους, όσο μπορώ. Εσύ επειδή είσαι αμήμητος, δεν μπορώ να σε κάνω. Και έρχομαι να σε απολαύσω από κοντά. Πειράζει. Φιλαράκι μου, Κιάμος, τον ξέρω παιδάκι, όπως και ο Κώστας Βενετσάνος. Εδώ είναι. Είδες το κουνέλι που φοράει στο λαιμό. Το κουνάκι αυτό είναι κουνέλι. Το έχει πνίξει μόνος του. Το βλέπεις, το βλέπεις. 80 χρονών του παραμένει ίδιος. Ήρθε έξω ο Χάρος, λέει, δεν περιμένουμε κύριο μέσα. Λέω, δεν είναι για σήμερα. Λοιπόν, και το σημείο αυτό θα φτάσουμε στο τέλος. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσασταν κοντά μας. Ναι, εσύ δεν ανέβαινες γι' αυτό. Μας απείλησες. Θα μας πει ένα τραγούδι ο Κώστας Βενετσάνου. Περάσανε απόκριες, αλλά επειδή δεν τον απολαύσαμε όταν έπρεπε, λέει μερικά τραγούδια πολύ έτσι ανεβαστικά, του Θοδωράκη, του... Λοιπόν, θα μας υποσχεθεί να χειροκροτήσετε, δεν μπορείς. Θα μας χαρίσει την υπέροχη φωνή σου, αλλά για λίγο. Μην κοιμηθούν και αυτοί που μείνανε. Εντάξει. Λίγο, ένα κουπλεδάκι έτσι. Ένα κουπλεδάκι. Ναι. Πάμε. Φύγαμε. Όταν τραγουδείς θα φύγουμε. Πάμε να εσύ στο πεπρωμένο σου να δεις σημασία. Κάποια άλλη φορά θα έχουμε τη χαρά να ακούσουμε και 3 λέξεις. Όλοι έχουμε προμένο. Και κάθε φορά ο καθένας όσο δεν μπορεί από παιδί. Στον ύπνο μου έπρεπα φωτιές
Κάτσε εξήγηνα μου. Ναι, συγχαρητήρια, βοηθήστε την κυρία. Το απόλυτο καλή. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι τώρα να καλά ήταν. Περάσαμε καλά. Μετά το Βενετσάνο νομίζω το χάος. Μετά το μπροστά το χάος. Μετά το μπροστά το τίποτα. Μετά το μπροστά θέλουμε το παρακιά μου. Δεν το χορταίνουμε με τίποτα. Μετά το μπροστά το χάος. Μετά το μπροστά εσύ. Έλα να μας τρελάνεις, έλα να μας πετάνεις. Με τα σόξε της εποχής. Πάνω σκάμος παρακαλώ. Εδώ έχει γραφτεί και τραγούδι. Ειδικά για τον Πάνο το τραγούδι, δεν το ξέρω. Για να δεις πόσο ερωτικός είσαι, μέχρι και στην Ιταλία γράφει το τραγούδι για σένα. Με στίχο «Κι amo chi amo, chi amo chi amo, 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 και μετά το με μπουζούκια πάμε και στο ζεμπέκικο, όπως είμαστε. Κι amo chi amo, chi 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 amo chi φτιάξτε μας τώρα, έτσι. Αυτός είναι ο Πάνος Κέρμος, παρακαλώ. Πρέπει να τον απολαύσω αυτό σήμερα και θα συνεχίσει να μας διασκεδάζει αφού φύγω εγώ. Όταν φύγω. Πάμε να πούμε. Λοιπόν, ευχαριστώ πάρα πολύ. Πάνος Κέρμος, παρακαλώ, σου έκανε τον προπονέτη, θα τραγουδήσεις, φτιάξε μας. Έτσι από μόνο σου μπορείς. Αλήθεια σου ζω. Δεν σου κάνω πλάκα. Εντάξει. Ζηλεύει ο Κώστας τώρα, μας βλέπει έτσι. Έτοιμος. Το γονάκι. Πάμε. Τραγούδα για τα κουρδό μέσα σήμερα, όλα. Γουνοθύελα, το είδες. Όλες έχουν έρθει με γούνα, γουνοθύελα, κανονική. Πάμε λοιπόν να τραγουδήσουμε για την γουνοθύελα εκεί πίσω. Πάμε. Πάμε να ανεβούμε. Άρα Μάρκο, σε θέλει ένα χειρονόμημα. Μας κάνει να περνάμε καλά σε δύσκολες εποχές και είναι σημαντικό. Λοιπόν, δώστε να ξεκινάμε. Πάμε να ανεβούμε να χορέψουμε.